Εκάβη, σπουδή προσελιάστην, τας δεσποσίνους κοινάς προλυπούσα, ειν εκπληρώθην και προσετάχθην δούλη. Πόλεως απελαυνομένη της Ηλιάδος, λόγχης αιχμή δωρηθήρατος προς Αχαιών, ουδέν παθέων αποκουφίζουσα, αλλά αγγελίας βάρος αραμένη, μέγας είτε. Γίνε, κήρυξ Αχαίων. Εν γάρα Αχαιών, πλήρη ξυνόδο, λέγεται δόξε συν, παιδα χιλής φάγιον θέστε. Τύμβου δε επιφάς, εις θότε, χρυσέης εφάνη συν όπλης, τας παντοπόρους δέσχη σχεδίας, λέφη πρωτώνησε περιδομένας, τάδε θοήσων. Πηδί, Δαναή, των αιμών τύμβων, στέλεστα γέραστον αφέντες. Πολλής δέρυθος συνέπεσε κλείδων, δόξα δε χώρη, δίχαν Ελλήνων στρατών αιχμητήν. Της μεν διδώνε τύμβος φάγιον, της δουχή δοκούν. Ειν δω το μεν, σον σπευδών αγαθών, της μαντιπόλου βάκχης ανέχων, λέκτρα Αγαμέμνων. Μέρες γιορτών, παιδιά, και κάποιοι κάνουν πραγματικά μαύρες γιορτές. Ήταν οι γονείς μου πριν από λίγο σε μια κηδεία ενός 19χρονου παιδιού, το οποίο ήταν με το αυτοκίνητο και έπεσε πάνω σε ένα τυχείο και έχασε τη ζωή του. Αυτό το πράγμα πια με τα αυτοκίνητα και τις μηχανές έχει καταντήσει φοβερό. Κάθε 3 και λίγο ένας νέος άνθρωπος πεθαίνει με το αυτοκίνητο, με τη μηχανή και όλοι λένε πάντα η κακιά η ώρα και η κακιά η ώρα. Μια ζωή και μια ώρα είμαστε. Οι αρχαίοι είχαν το Δία και την Ήρα που είχαν τα νετράκια γιατί τσακωνόντουσαν και εμείς σήμερα έχουμε την κακιά την ώρα. Μια ζωή, κακιά ώρα. Μια καλή δεν έχουμε. Πράγματι. Και δυστυχώς δεν είναι μόνο αυτό στις μέρες μας. Εμείς βλέπουμε την οικονομία πώς έχει καταντήσει και τους γονείς μας πώς βασανίζονται για να μας μεγαλώσουν. Εμείς δεν ξέρουμε με τι θα ασχοληθούμε, πάμε τελείως στον αέρα. Δεν ξέρουμε με τι επάγγελμα θα ασχοληθούμε, δεν ξέρουμε η ζωή μας πώς θα εξελιχθεί. Γιατί όπως θα το ξαναπώ, η οικονομία πάει από το κακό στο χειρότερο. Πραγματικά είμαστε σε πάρα πολύ δύσκολο σημείο, γενικά πιστεύω. Ναι. Και λόγω της οικονομίας που είπες, μήπως είναι. Δηλαδή, φτάνουμε σε σημείο να δικαιολογήσουμε μερικούς ανθρώπους που, ας πούμε, αναγκάζονται να μπουν σε σπίτια, να κλέψουν, να απαγάγουν κάποιους ανθρώπους. Έχουμε φτάσει σε σημείο να τους δικαιολογούμε. Μήπως και εκεί είναι η κακιά η ώρα. Λέω, μια ιδέα. Θα σου πω εγώ τι φταίει. Αυτό που φταίει είναι η γενιά μας και οι σημερινοί νέοι. Γενικότερα, ζούμε σε μια παγκοσμιοποιημένη κοινωνία και μας επιβάλλουν έναν τρόπο ζωής και δεν κάνουμε τίποτα για να το αλλάξουμε όλο αυτό. Μένουμε μέσα στην αδράνεια. Οπότε δικαιολογείται. Ναι, αλλά παρόλα αυτά πρέπει να βλέπουμε και την αισιόδοξη πλευρά. Καθώς δεν υπάρχει μόνο μόνο δυστυχία σε παγκόσμιο επίπεδο, αλλά και ευτυχία. Και εφόσον είμαστε νέοι και έχουμε το χρόνο και τις δυνατότητες, θα πρέπει να κάνουμε τους εαυτούς μας ευτυχισμένους και αισιόδοξους. Συμφωνώ και με αυτή την άποψη. Και εγώ συμφωνώ. Και εγώ έχεις δίκιο. Τώρα για να ευτυχίσουμε λίγο ακόμα, δεν σηκώνεστε να ρίξουμε και ένα χορό, κορίτσια. Άντε! Όρθια!